Χριστός Ανέστη, αδελφοί μου. Κάθε μέρα όλοι μας κάνουμε λάθη. Κάθε μέρα αμαρτάνουμε, κάθε μέρα πέφτουμε. Και πολλές φορές ζητάμε το έλεος του Θεού. Ευτυχώς η Ανάστασή Του μας το έδωσε. Ακούμε το βράδυ της Αναστάσεως τον περίφημο λόγο του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου, τον κατηχητικό. Εκεί λέει μια φράση «Μη δεις οδυρέσθω πτέσματα, συγνώμη γάρ εκ του τάφου ανέτειλε». Κανείς να μην οδύρεται, κανείς να μην κλαίει πλέον για τα πτέσματά του, για τα λάθη του. Γιατί ανέτειλε από τον τάφο η συγνώμη, η πιο ευλογημένη λέξη για κάθε άνθρωπο. Ζητώ να πάρω τη συγνώμη, ζητώ συγνώμη από το Θεό και από τους ανθρώπους. 38 παράδειγμα του ελέους και της συγνώμης που έδωσε η Ανάσταση είναι ο Απόστολος Πέτρος. 3 φορές τον αρνήθηκε τη Μεγάλη Πέμπτη και περίμενε και αυτός πότε θα έρθει η ώρα του να πάρει τη συγνώμη. Την Κυριακή του Πάσχα όσοι είδαν τον αναστημένο Χριστό χαιρόντουσαν. Ο Πέτρος χάρηκε που τον είδε, αλλά μέσα του υπήρχε αυτή η πίκρα, ο πόνος της αμαρτίας και της πτώσης, ότι πρόδωσε την αγάπη του Θεού. Και ήρθε και η ώρα του Πέτρου. Εκεί στην εμφάνιση του αναστημένου Χριστού στην Τιβεριάδα, ο Κύριος ήρθε η ώρα να συγχωρέσει επίσημα τον Πέτρο. Αλλά πριν τον συγχωρέσει, του έκανε την πιο σπουδαία ερώτηση που υπάρχει για κάθε χριστιανό. «Πέτρε, με αγαπάς?» Αυτή ήταν η ερώτηση. 3 φορές τον ρώτησε αν τον αγαπά. Και ο Πέτρος απάντησε «Ναι, Κύριε». Συγκινημένος την 3η φορά του λέει «Εσύ, Κύριε, τα ξέρεις όλα, εσύ ξέρεις ότι σε αγαπάω. Ακόμα και σε αρνήθηκα, ακόμα και αν έπεσα, πάντα μέσα μου σε αγαπάω αληθινά». Και τότε ο Κύριος τον αποκατέστησε, του είπε «Επίμενε τα πρόβατά μου, βόσκε τα αρνάκια μου, να γίνεις πάλι ο Απόστολός μου». Αυτό το έλεος πηγάζει αέναο, συνεχές από τον Πανάγιο Τάφο. Αυτή η συγνώμη του Θεού, ό,τι και αν κάνουμε αδελφοί μου, ό,τι και αν κάνουμε, όσο και αν πέφτουμε, όσο και αν αμαρτάνουμε, πάντα εκεί στον Πανάγιο Τάφο αντλούμε το έλεος, την άφεση, τη συγχώρηση του Θεού. Αυτό είναι ένα από τα μεγαλύτερα δώρα της Ανάστασης, το να μπορούμε να αποκαθιστούμε τη σχέση μας μαζί Του και να παίρνουμε την άφεση. Γι' αυτό σε έναν ωραίο ύμνο λέει για το Χριστό ότι είναι ο της πεσούσι παρέχον Ανάσταση. Εσύ, Κύριε, παρέχεις την Ανάσταση σε αυτούς που πέφτουν. Όλοι πέφτουμε. Πέφτω, ο της πεσούσι. Πέφτουμε κάτω, αμαρτάνουμε με τα λόγια, με τις σκέψεις, με τις πράξεις. Και εσύ, Κύριε, παρέχεις την Ανάσταση, τους σηκώνεις. Όπως αναστήθηκες εσύ, έτσι μέρα νύχτα ανασταίνεις και εμάς από τα καθημερινά μας λάθη. Να γιατί παρόλο που κάνουμε λάθη, εμείς χαιρόμαστε. Να γιατί συγνώμη εκ του τάφου ανέτειλε, οπότε μη δεις οδυρέσθω πτέσματα. Δεν κλαίμε για τα λάθη μας. Πονάμε, αλλά κλαίμε και το κλάμα αυτό δεν έχει πίκρα μέσα του. Έχει ελπίδα για την άφεση που μας δίνει κάθε μέρα ο Χριστός μας, πάντοτε σε όλους μας.